Πώς, Αλέξη? Καλημέρα. Καλημέρα. Δεν θα είναι και κάτι σοβαρό, χαλάρωση. Να θυμάσαι αυτή τη μέρα, 7 Φεβρουαρίου 2015. Δεν συμβαίνει κάθε μέρα αυτή η μέρα που θα πάρεις ταυτότητα. Δεν ξέρεις να μιλάς καν σωστά. Γιατί? Εντάξει, κάθε φορά, κάθε 25 χρόνια. Σήμερα έχει γενέθλια και αδελφή μου. Γι' αυτό. Σε λίγο ο μπαμπάς έχει γενέθλια. Και ο μπαμπάς μας, πόσα χρονών θα γίνεις? 38. Πόσο? 38. Μόνο? Δεν σε φτάνω. Μικρούλης ακόμα. Νιάνιαρο. Συνέχεια. Ευτυχώς σήμερα δεν βρέχει. Κάτι σχεδιάζεται. Ναι, σχεδιάζω. Για μια ταυτότητα τώρα σχεδιάζεται. Кавала, 7 февраля. Мы ходили в полицию, делали тавточек. Тепло сегодня. Солнечно. Показываю даже видео. Февраль, такой февраль, зеленая травка, солнышко, город Кавала.